Το κεφίρι είναι μια τροφή που ανήκει στα ζυμωμένα γαλακτοκομικά μαζί με το γιαούρτι και το ξινόγαλα. Θεωρείται μια τροφή πολύ πλούσια σε θρεπτικά συστατικά και από πολλούς ειδικούς σε θέματα διατροφής θεωρείται ότι είναι μια υπερτροφή. Πρόκειται δηλαδή για μια τροφή που πακετάρει πολλά ωφέλη σε λίγες θερμίδες. Πάμε να δούμε αυτά τα ωφέλη. Το κεφίρι έχει πολλά θρεπτικά συστατικά. Το κεφίρι φτιάχνεται παραδοσιακά από γάλα, είτε αγελάδος είτε κατσικίσιο. Ο τρόπος παρασκευής είναι απλός και το μόνο που πρέπει να γίνει είναι να αφήσουμε τη μαγιά από το κεφίρι μέσα στο γάλα και αυτό οδηγεί στην αλλαγή της σύστασής του που το κάνει πιο θρεπτικό και πιο εύπεπτο. Η μαγιά μέσα στο κεφίρι καταναλώνει το γαλακτοζάχαρο που υπάρχει μέσα στο γάλα και απελευθερώνει πολλά θρεπτικά συστατικά. Το κεφίρι είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες, ασβέστιο, φόσφορο, βιταμίνη Β12, ριβοφλαβίνη και έχει και αρκετή βιταμίνη D. Το κεφίρι επίσης περιέχει γαλακτοβάκυλους που μετατρέπουν τη λακτόζη του γάλακτος σε γαλακτικό οξύ και γι' αυτό το κεφίρι έχει ξινή γεύση. 2. Το κεφίρι είναι πιο ισχυρό προβιωτικό από ότι είναι το ζωντανό γιαούρτι. Όλα τα ζυμωμένα γαλακτοκομικά περιέχουν προβιωτικά. Τα προβιωτικά είναι μικρόβια τα οποία είναι ωφέλιμα για την υγεία γιατί επιδρούν βοηθώντας την πέψη, την απώλεια βάρους και την καλύτερη λειτουργία του εγκεφάλου. Η μαγιά με την οποία φτιάχνεται το κεφίρ περιέχει μέχρι 61 διαφορετικά μικρόβια συμπεριλαμβανομένων τόσο μικροβίων όσο και μυκήτων, αποδίδοντας μεγαλύτερο εύρο μικροβίων από ότι το ζωντανό γιαούρτι. Η μαγιά τόσο στο ξινόγαλα καθώς και στο ζωντανό γιαούρτι συνήθως αποτελείται από πολλά λιγότερα μικρόβια και δεν περιέχει ποτέ μύκητες. Άρα το εύρος των μικροβίων που υπάρχουν στη μαγιά από την οποία φτιάχνουμε κεφίρ είναι πολύ μεγαλύτερη. Αυτό θεωρούμε ότι είναι πιο ωφέλιμο για την υγεία. 3. Το κεφίρ έχει ισχυρή αντιμικροβιακή δράση. Οι τελευταίες μελέτες δείχνουν ότι το κεφίρ έχει πολύ ισχυρή αντιμικροβιακή δράση και μας προστατεύει ενάντια στις λοιμώξεις. Το κεφίρ έχει αποδειχθεί ότι έχει ισχυρή δράση απέναντι στη σαλμονέλα, το ελιγοβακτηρίδιο του πυλωρού και το κολοβακτηρίδιο. 4. Το κεφίρ μπορεί να προστατεύσει από την οστεοπόρωση. Οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε πόσο σημαντικό είναι το ασβέστιο για την προστασία από την οστεοπόρωση. Πολλοί από εσάς γνωρίζετε επίσης ότι και η βιταμίνη K2 είναι πάρα πολύ σημαντική για την καλύτερη απορρόφηση και εκμετάλλευση του ασβεστίου. Για καλή μας τύχη, το κεφίρ είναι πλούσιο και στα δύο. Το κεφίρ περιέχει αρκετό ασβέστιο και αρκετή βιταμίνη K2 που έχει αποδειχθεί ότι αυξάνει την απορρόφηση του ασβεστίου και την καλύτερη χρήση του στον οργανισμό. Με αποτέλεσμα να θεωρούμε ότι προστατεύει από την οστεοπόρωση και μακροχρόνια να μειώνει την πιθανότητα οστεοπορωτικών καταγμάτων. 5. Είναι πολύ πιθανό το κεφίρ να προστατεύει από τον καρκίνο. Νωρίτερα σας είπα ότι το κεφίρ έχει ισχυρές ουσίες οι οποίες ενεργοποιούν το ανοσοποιητικό σύστημα και σας προστατεύουν από τα μικρόβια. Όμως το ανοσοποιητικό σύστημα δεν μας προστατεύει μόνο από τα μικρόβια, αλλά μας προστατεύει και από τον καρκίνο. Να τονίσω ότι μέχρι τώρα οι μελέτες που έχουν γίνει με τη χρήση του κεφίρ έχουν γίνει αποκλειστικά σε εργαστήριο σε καρκίνους που καλλιεργούνται μέσα σε δοκιμαστικούς σωλήνες. Σε αυτή τη φάση δεν έχουν γίνει μελέτες σε ανθρώπους που να αποδεικνύουν ότι το κεφίρ προστατεύει από τον καρκίνο, αλλά σε καλλιέργειες καρκινοκυτάρων σε δοκιμαστικό σωλήνα τα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά. Μάλιστα σε αυτές τις μελέτες έχει φανεί ότι το κεφίρ είναι πιο αποτελεσματικό στην καταστολή των καρκινικών κυτάρων από ότι είναι το γιαούρτι. 6. Τα προβιωτικά που υπάρχουν στο κεφίρ βοηθούν σε αρκετά γαστρεντερικά προβλήματα. Όπως είπαμε νωρίτερα, το κεφίρ είναι πολύ πλούσιο σε πολύ ισχυρά και χρήσιμα μικρόβια που ονομάζουμε προβιωτικά. Προβιωτικά σημαίνει ότι αυτά τα μικρόβια είναι υπέρ του βίου, δηλαδή υπέρ της ζωής. Αυτός και μόνο αρκεί για να μας δείξει πόσο σημαντικά είναι για την υγεία μας. Τα προβιωτικά φροντίζουν όλο το σώμα, αλλά το μεγαλύτερο όφελος αφορά το γαστρεντερικό σύστημα. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι πολλές παθήσεις του πεπτικού συστήματος βελτιώνονται όταν κάποιος καταναλώνει κεφίρ. Το κεφίρ δείχνει να είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό σε πολλές μορφές διάρειας, όπως επίσης και για την αντιμετώπιση του συνδρόμου ευερέθιστου εντέρου. Το κεφίρ έχει αντιμικροβιακή δράση που φαίνεται να είναι πάρα πολύ χρήσιμη σε γαστρεντερίτιδες και έλκη που προέρχονται από τη δράση του ελικοβακτηρίδιου του πυλωρού. Παρόλα αυτά πρέπει να τονίσουμε ότι το κεφίρ περιέχει λακτόζη. Μπορεί τα μικρόβια που υπάρχουν στη μαγιά από το κεφίρ να καταναλώνουν μεγάλο μέρος από τη λακτόζη που υπάρχει μέσα στο γάλα,
που είναι η πρώτη ύλη για την παραγωγή του, αλλά δεν την καταναλώνουν πλήρως. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να περαμένει κάποια ποσότητα λακτόζης μέσα στο κεφίρ, πράγμα που σημαίνει ότι τα άτομα τα οποία έχουν δυσανεξία στη λακτόζη δεν πρέπει να καταναλώνουν ούτε κεφίρ. 7. Το κεφίρ μπορεί να βοηθήσει στα συμπτώματα της αλλεργίας και του ασθήματος. Τα δεδομένα και εδώ δυστυχώς δεν προέρχονται από ανθρώπους, αλλά εκτεταμένες μελέτες σε πειραματόζωα έχουν δείξει ότι το κεφίρ μειώνει τα συμπτώματα του ασθήματος και της αλλεργίας. Το κεφίρ φαίνεται να βοηθάει τον οργανισμό με πολλούς τρόπους. Συνυπολογίζοντας ότι είναι ένα αρκετά οικονομικό τρόφιμο, πολύ πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά που ωφελεί σε πολλές παραμέτρους στην υγεία, καλό είναι να το εντάξετε στη διατροφή σας συστηματικά. Τουλάχιστον αν δεν έχετε δυσανεξία στη λακτόζη. Σας ευχαριστώ πολύ.